Στολίσαμε και φέτος στο χωριό μας για δεύτερη φορά. Πέρυσι ήταν η πρώτη φορά. Γιορτή του Πυροφανιού. Ξεκίνησε σαν μια ιδέα πάνω στην κουβέντα που είχαμε σαν φίλοι να κάνουμε μια αναβίωση του Πυροφανιού. Ένα έθιμο που υπήρχε παλιά, που ψάρευε ο κόσμος, οι παραδοσιακοί ψάραδες των χωριών και το κάνανε προς το ζήν τους. Το ένα κομμάτι ήταν αυτό, για να θυμούμε τα παλιά. Ένα δεύτερο κομμάτι είναι να τονίσουμε τη μόλυνση, την υπεραλίευση και την κατασπατάληση όλων των πόρων του Κορινθιακού κόλπου. Τα τελευταία χρόνια έχουμε τεράστια προβλήματα. Η υπεραλίευση είναι απίστευτα μεγάλη. Παρεμπιπτόντως, σήμερα είναι η πρώτη μέρα εδώ και ένα μήνα που δεν βλέπουμε τα γρυγρίνια είναι μπροστά στο χωριό μας. Είναι πάνω από ένα μήνα καθημερινά. Βέβαια, δεν είναι μόνο αυτός ο σκοπός μας. Σκοπός μας είναι και ο κόσμος να ενημερωθεί, οι μικροί και ακόμα μικρότεροι να μάθουν τι ήταν το πυροφάνι. Η μέθοδος του ψαρέματος, πώς γινότανε, πόσο δύσκολο ήτανε, με ποιες μεθόδους, όλες τις τεχνικές που υπήρχαν. Και το θεώρησαμε μια καλή ιδέα και για να γιορτάσουμε στο χωριό μας μια μέρα τόσο σημαντική. Μια λάμπα λοιπόν με δύο κεφαλές αμιάτου προσαρμόζεται στην πλώρη της βάρκας και συνδέεται με ένα λάστιχο με μια φιάλη προπανίου. Το φως που αποδίδει η καύση του προπανίου πάνω στον αμίαντο δημιουργεί τις προϋποθέσεις ώστε να μπορεί ο ψαράς να βλέπει το βυθό και τα ψάρια τη νύχτα και να τα καρφώνει με το καμάκι του, όρθιος πάνω από την πλώρη της βάρκας. Το πλεονέκτημα αυτής της τεχνικής ψαρέματος είναι ότι τα ψάρια προσελκύονται από το φως της λάμπας και ακινητοποιούνται, με αποτέλεσμα να τα καρφώνει ο ψαράς με το καμάκι του. Στα μειονεκτήματα είναι ότι πρέπει να έχει άπνοια για να ψαρέψει κάποιος με πριά. Το λίγο αεράκι δυσκολεύει τα πράγματα και πολύς αέρας κρατάει τις βάρκες δεμένες. Θάνο, η εκδήλωση αυτή είναι η βασική εκδήλωση του Πολιτιστικού Συλλόγου ή εντάσσεται στο πλαίσιο κάποιων μια σειράς εκδηλώσεων που πραγματοποιεί μέσα στο καλοκαίρι? Ο Συλλόγος μας τα τελευταία χρόνια δραστηριοποιείται σε πάρα πολλούς τομείς και με παρεμβάσεις στο Δήμο και στην Περιφέρεια για το καλό της περιοχής μας, αλλά και με πολιτιστικές εκδηλώσεις. Έχουμε ήδη εδώ και 3 καλοκαίρια εντάξει στο πλαίσιο των δράσεών μας το παραδοσιακό πανηγύρι, το οποίο είναι καθαρά σε παραδοσιακό πλαίσιο, με μουσικούς που υπερασπίζονται την παραδοσιακή μουσική, δεν την αλλοιώνουν. Έχουμε... Πολύ σημαντικό. Ευχαριστούμε. Πότε το συναντάμε αυτό? Κάθε καλοκαίρι 22 Αυγούστου. Το πλαισιώνουμε και με χορευτικούς συλλόγους, με παραδοσιακές στολές και προσπαθούμε οι φωνές που έρχονται να τηρούν την παράδοση. Είμαστε τυχεροί γιατί και από το χωριό μας κατάγεται και διαμένει μεγάλο διάστημα του καλοκαιριού και η κυρία Κολλητήρη, η οποία μας υποστηρίζει πάρα πολύ και σε όλες αυτές τις εκδηλώσεις. Μεγάλη τραγουδίστρια του Δημοτικού Τραγουδίου. Από τις μεγαλύτερες. Σοφία Κολλητήρη. Ναι. Και άλλες δράσεις που κάνουμε είναι το χειμώνα έχουμε διάφορες εκδράσεις στο σχολείο, προσπαθούμε με παραγωγικές δράσεις, τα παιδιά να μάθουν, χειροτεχνίες, να κάνουν πράγματα τα οποία σε ένα σχολείο στην επαρχία δεν μπορεί να υποστηρίξει εύκολα. Και τα καλοκαίρια έχουμε θεατρικό εργαστήρι, έχει ξεκινήσει μαθήματα θεατρικού εργαστηρίου θεατρολόγος που κατάγεται από το χωριό μας. Κάνουμε μαθήματα και σε 11 Αυγούστου θα έχει και θεατρική παράσταση με τα παιδιά που θα προκολουθήσουν. Στις 29 Αυγούστου ξεκινάμε μια έκθεση καλλιτεχνών. Είναι σε όλο το πλαίσιο, είναι ξυλογλύπτες, είναι ζωγράφοι, είναι καλλιτέχνες όλης της περιοχής. Προσπαθούμε να δημιουργήσουμε ένα εκθεσιακό χώρο. Γενικότερα όλες οι εκδηλώσεις που κάνουμε τα τελευταία 3-4 χρόνια δείχνουν μια αυξητική τάση και ως προς τον αριθμό και ο κόσμος συμμετέχει. Βεβαίως, και αυτό είναι το καλύτερο για εμάς. Αν δεν υπήρχε συμμετοχή από τον κόσμο, δεν θα είχαμε την ηθική υποστήριξη να μπορέσουμε να συνεχίσουμε. Ο Πολιτιστικός Σύλλογος πόσα μέλη έχει? Γραμμένα μέλη που έρχονται και ψηφίζουν κάθε χρόνο. Ενεργά. Ενεργά. Που έρχονται και ψηφίζουν κάθε χρόνο είναι πάνω από 200. Τα οποία έρχονται ενεργά κάθε χρόνο. Στις εθελοντικές δράσεις έχουμε το λιγότερο 4-5 άτομα. Σήμερα που ήταν μια μεγάλη εκδήλωση και βοήθησαν πάρα πολύ όλα τα παιδιά του χωριού, είχαμε πάνω από 30 άτομα. Τα φαναράκια τα οποία έχουν απλωθεί σε όλη την έκταση, το παραλιακό μέτωπο δηλαδή της τοπικής κοινότητας, είναι πάρα πολλά. Πόσα έχετε φτιάξει, πόσα φαναράκια? Είναι γύρω στα 700-800 φαναράκια. Και πόση ώρα σας πήρε? 20 λεπτά για να τα ανάψουμε. Είχαμε πάρα πολλούς εθελοντές. Μόνο με τον εθελοντισμό μπορούμε να κάνουμε δράσεις. Και εκεί είναι και εμάς η βοήθειά μας. Δηλαδή,
τρέχουμε με τις δουλειές μας, τρέχουμε με τα προβλήματά μας και αν δεν είχαμε και αυτή τη στήριξη του κόσμου, δεν θα είχαμε τις αντοχές να βοηθήσουμε και εμείς. Πολύ σημαντικό ο εθελοντισμός. Ναι, ναι, ναι. Πάρα πολύ σημαντικό. Είμαστε τυχεροί που κάθε χρόνο αυξάνονται και εθελοντές στο χωριό μας. Σκεφτείτε ότι τις καθαριότητες στις παραλίες τις κάνουμε εμείς, τις εκδηλώσεις τις κάνουμε εμείς. Γενικότερα δεν έχουμε και ιδιαίτερη βοήθεια από πουθενά. Ο Δήμος. Δεν εντάσσεστε, Δήμος... κάποια εκδήλωσή σας δεν εντάσσετε μέσα στο πολιτιστικό καμία. Καλοκαίρι του Δήμου. Καμία. Δωρίδας. Καμία. Τον πρόεδρο της τοπικής κοινότητας Μαραθιά, τον κύριο Βαβάτσικο. Κύριε Βαβάτσα, και σήμερα ο Μαραθιάς γιορτάζει το πυροφάνι. Πώς συμμετέχει, με ποιο τρόπο συμμετέχει η τοπική σας κοινότητα? Πρώτα απ' όλα είναι μια πρωτοβουλία των παιδιών του πολιτιστικού συλλόγου που μαζί με τους εθελοντές και την τοπική κοινότητα θα πω προσωπική βοήθεια και συνδρομή. Προσπαθούμε να βιώσουμε ένα παλιό έθιμο, ένα που ήταν το πυροφάνι, που οι πιο παλιοί θυμούνται και εγώ δηλαδή το έχω κάνει από πιο παλιά. Το πυροφάνι ήταν μια συνήθεια των ψαράδων, έτσι, ένας τρόπος ψαρέματος θα λέγαμε, ο οποίος ναι. Έχει εκλείψει. Ναι, γιατί τότε ήταν πολύ λίγες οι τεχνικές που μπορούσαν να κάνουν και ήταν πιο εύκολο να πάνε τη νύχτα με το φως να τα πιάσουν πιο εύκολα. Βέβαια δεν μπορούσαν να πιάσουν και πάρα πολλά, πολλά πιάνανε, αλλά δεν μπορούσαν γιατί δεν είχαν πού να τα αποθηκεύσουν ή πώς να τα συντηρήσουν. Εντάξει, το προστοζήν, ναι, μεταξύ τους τα τρώγανε, άλλος έδινε λάδι, άλλος έδινε το ψάρι ή το χταπόδι. Τότε υπήρχε ένα φθονία και μπορούσες, τώρα επειδή λόγω πολιτισμού ας πούμε και έχει έρθει ο κόσμος πολύ στις ακτές και στο συνωστισμό, έχουν τραβηχτεί και αυτά, έχουν καταλάβει τον κίνδυνο αυτό και έχουν αποτραβηχτεί. Και τα χταπόδια και τα ψάρια από τις περιοχές των λουγμένων. Βέβαια υπάρχουν. Ο πρόεδρος του Πολιτιστικού Συλλόγου μίλησε και για υπεραλίευση του Κορινθιαγού. Για έλλειψη δηλαδή ψαριών. Ναι, υπεραλίευση. Εγώ δεν το βλέπω δηλαδή έτσι ότι υπεραλίευεται ο Κορινθιακός. Σίγουρα ναι, αλλά δεν ανανεώνεται πολύ εύκολα σε σχέση με τους άλλους, με τα άλλα λιμάνια, τους ωκεανούς ή τα πελάγια. Είναι μια κλειστή θάλασσα. Ναι, είναι κλειστή θάλασσα, ναι, και θέλει πολύ προστασία. Εγώ που είμαι δηλαδή μέσα στη θάλασσα και ψαροντουφεκάς και ψαράς και παραγάδι, θα μου άρεσαν πάρα πολύ οι απαγορεύσεις. Ειλικρινά το λέω δηλαδή και εντάξει, όσο μπορώ το τηρώ, αλλά όλοι πρέπει. Πρέπει οι απαγορεύσεις. Δεν υπάρχει αστυνόμευση, δεν υπάρχει δηλαδή αστυνόμευση, λιμενική αστυνόμευση. Σχεδιάζεται και η υπαγωγή του Κορινθιακού στο δίκτυο Natura. Ναι. Θεωρείτε ότι είναι μια σωστή κίνηση? Ναι, βέβαια. Βέβαια, βέβαια, εντάξει. Θα υπάρχουν απαγορεύσεις. Απαγορεύσεις και κανονισμούς. Βέβαια, καθένας να ψαρεύει. Υπάρχει τρόπος να ψαρέψει. Και για όλο τον κόσμο υπάρχει τρόπος. Αλλά θα υπάρχουν κανόνες. Ναι, ναι, να υπάρχουν κανόνες. Εδώ είναι ανεξέλεγκτο. Είναι πραγματικά. Και εγώ μπορεί να είμαι ανεξέλεγκτος. Όχι τώρα δηλαδή, σε πιο μικρή ηλικία. Πρέπει. Συμφωνώ, είμαι απόλυτα σύμφωνος με αυτό. Ένας τόπος η χαρά μου κι όμως αν θα έρθεις στάλα στάλα θα στη δώσω για να δώσεις τι. Θα σου φτάσουν μια στιγμή για να με νιώσεις.